Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτές τις τρεις τσίχλες. Πρώτα θα δοκιμάσουμε αυτή εδώ. Παιδιά, έτσι είναι το χρώμα της και το σχήμα της. Δοκιμάζω. Είναι, παιδιά, πολύ ωραία. Στην αρχή καίει, αλλά νομίζω άμα φας και πιεις νερό θα είναι πολύ δροσερή. Γι' αυτό παίρνει ένα 8,5 στα 10. Δεύτερη αυτή εδώ. Και αυτή είναι στράγωνο είναι. Και η γεύση είναι τσιχλόφσκα. Θα το δοκιμάσω. Ωραία είναι, παιδιά. Παίρνει ένα 9 στα 10. Και τώρα αυτή εδώ. Παιδιά, το σχήμα τους είναι έτσι χοντρό και τετράγωνο. Γεύση δεν ξέρω τι είναι. Πάμε να το δοκιμάσω. Είναι κλασική. Γι' αυτό παίρνει ένα 6 στα 10. Αντίο!